Και τώρα είναι το κρυφό σχολείο, ένα μικρό θεατρικό που θα μας παρουσιάσουν τα παιδιά. Βρισκόμαστε στα χρόνια της τουρκοκρατίας, στα χρόνια της σκλαβιάς. Οι Τούρκοι έκλεισαν τα σχολεία για να μην μαθαίνουν γράμματα τα ελληνόπουλα, για να μην μαθαίνουν τη γλώσσα ούτε τη ιστορία τους. Όμως τα παιδιά βρήκαν άλλο τρόπο. Κάθε βράδυ, τη ώρα που έβγαινε το φεγγάρι, πήγαιναν στην εκκλησία. Εκεί τους περίμενε ο παπάς και ο δάσκαλος. Ωραία, πολύ τους βάλατε να πεις. Στο μικρό εξοκλιζάκι στην Αγία Παρασκευή. Πάει το μικρό παιδάκι με το φόβο στην ψυχή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο λευτεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο λευτεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο λευτεριά.